Όσοι από εσάς χρησιμοποιείτε το CapCut και θέλετε να αγοράσετε την Pro συνδρομή, κοιτάξτε τι θα σας δείξω. Πατώντας το Pro, εδώ εμφανίζεται η μηνιαία συνδρομή. Ήδη όπως βλέπετε εδώ υπάρχει έκπτωση. Αν δεν υπήρχε η έκπτωση θα κόστιζε 11,99. Εγώ θα σας δείξω πώς να αγοράσετε την μηνιαία συνδρομή πολύ πιο φτηνά. Πατάτε πάνω στο link που σας δίνω. Στην περιγραφή του βίντεο σας έχω αυτό το link. Κάνετε login. Μπορείτε να επιλέξετε να συνδεθείτε με τον Google λογαριασμό σας. Αφού συνδεθείτε με τον Google λογαριασμό σας, πάτε πιο κάτω. Φυσικά εδώ μπορείτε να επιλέξετε να αγοράσετε και Netflix και YouTube Premium και Spotify. Όπως βλέπετε οι τιμές είναι πάρα πολύ χαμηλές. Πάμε να βρούμε όμως και Disney μπορείτε να αγοράσετε με μόνο 6 ευρώ το μήνα. Και σχεδόν τέρμα κάτω είναι το CapCut. Δείτε τώρα, εδώ λέει ότι είναι αυτή η τιμή. Εδώ μας λέει ότι μηνιαία είναι 5,49, όμως εγώ θα σας δώσω έναν κωδικό έκπτωσης. Θα πατήσετε εδώ Have a promo code και θα γράψετε τον κωδικό KFFPT. Με αυτόν τον κωδικό θα έχετε επιπλέον έκπτωση και πατάμε Apply. Όπως βλέπετε η τιμή κατέβηκε στα 5 ευρώ και 33 λεπτά. Επίσης, αν θέλετε κάθε μήνα να ανανεώνετε η συνδρομή σας αυτόματα, θα πατήσετε αυτό εδώ. Ωραία. Και πηγαίνοντας Go Payment, εδώ θα πρέπει να επιλέξετε με ποια κάρτα θα πληρώσετε την συνδρομή σας. Και αφού επιλέξετε την κάρτα και γράψετε τα στοιχεία σας, πατάτε Pay Now. Και εδώ σας εμφανίζεται ότι θα πληρώσετε μόνο 4 ευρώ και 85 cents, δηλαδή πολύ λιγότερο από 5 ευρώ. Και η ανανέωση τον επόμενο μήνα θα γίνει με 4 ευρώ και 99 cents. Όπως βλέπετε η τιμή αυτή είναι φανταστική. Τον κωδικό έκπτωσης που σας έδωσα μπορείτε να τον χρησιμοποιήσετε και σε άλλες πλατφόρμες όπως Disney, Spotify κτλ.